στον βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Χάρη Μαμουλάκη. Καλημέρα. Καλημέρα κύριε Δουλγεράκη, καλημέρα στους ακροάτες και στους ακροατές μας. Σας άκουγα προηγουμένως, αλλά βλέπετε ότι το ενεργειακό ζήτημα και όχι μόνο είναι αυτά που πράγματι κυριαρχούν στο δημόσιο διάλογο, στη δημόσια σφαίρα, επηρεάζουν τη ζωή των πολιτών και είναι προφανές ότι είναι και λογικό απόλυτα να απασχολούν και δημοσιογραφικά και εσάς. Ναι, πείτε το. Το παρακάτω. Εσείς πώς τα βλέπετε όλα αυτά? Μπράβο. Περίμενε ότι θα είχατε πάει στο σχόλιο. Ναι, ναι, προσέξτε τώρα τι γίνεται. Ναι. Νομίζω ότι είχε ανοίξει η πόρτα του φρενοκομείου καταρχάς. Σε πολιτικό επίπεδο αυτά που βιώνουμε είναι καινοφανή, είναι πρωτόγνωρα. Είναι φυσικά απόλυτα καταδικαστέα η επίθεση της Ρωσίας που καταπατά και το διεθνές δίκαιο άλλωστε. Όμως δημιουργεί πέραν των άλλων και σοβαρές επιπτώσεις στην ενεργειακή αλυσίδα. Επιπτώσεις που ούτως ή άλλως είχαμε, το είχατε καλύψει σε διάφορα ρεπορτάζ στο παρελθόν. Έχουμε πολύ αυξημένες τιμές, πρωτόγνωρα αυξημένες τιμές στο ρεύμα, στα καύσιμα, τώρα πλέον και στα είδη πρώτης ανάγκης και διατροφής. Αυτό είχε συμβεί ήδη το ράλι ακρίβειας και πρώτου πολέμου. Τώρα αυτό το πράγμα πυροδοτείται έτσι περαιτέρω και αυτό είναι που ανησυχεί πανταχώθεν. Βλέπουμε κάποιες χώρες βέβαια με γρήγορα αντανακλαστικά προσπαθούν να απομειώσουν αυτή την τεράστια επίπτωση που προκύπτει ή θα προκύψει. Κλασικό παράδειγμα, η Γαλλία με μια πολύ μεγάλη τομή καταφέρνει να βάλει ένα πλαφόν, ένα ζώδιο πλαφόν, όχι μόνο στα κέρδη, αλλά και στην τιμή αυτή καθ' αυτή του φυσικού αερίου. Τώρα, τι θα πρέπει να συμβεί? Αυτό νομίζω πρέπει να συμβεί είναι μια ενεργητική στάση της κυβέρνησης, αν μη τι άλλο, διότι είδαμε ότι με την παθητικότητα δεν αντιμετωπίζει το πρόβλημα. Τώρα από εκεί και πέρα, περιμένουμε. Πιστεύετε ότι αυτή η τροπολογία η οποία κατατέθηκε πλαφών στα κέρδη για τις επιχειρήσεις οι οποίες επηρεάζονται από τον πόλεμο ότι θα βοηθήσει? Γιατί από την αγορά παίρνουμε διαφορετικά μηνύματα, κύριε Μαμουλάκη. Η αίσθηση που έχω, κύριε Δουλγεράκη, είναι και εγώ ίδια. Δηλαδή τα μηνύματα και οι προσλαμβάνεσες που έχω από την αγορά δεν δείχνουν να έχουν ανταπόκριση ή τέλος πάντων θετική επίπτωση. Είναι ουσιαστικά σπυρί της άμμο, όπως μου είπε χαρακτηριστικά ένας άνθρωπος που ασχολείται χρόνια στο επιχειρήν και οι επιχειρήσεις του αφορούν το ενεργειακό. Ξέρετε, υπάρχουν πάρα πολλές. Από πολύ μεγάλες επιχειρήσεις μέχρι πολύ μικρές που άπτονται του ενεργειακού ζητήματος, του ενεργειακού κόστους. Φαίνεται ότι είναι κάτι, πώς το λέω, όπως χάπι για τον καρκινοπαθή, ένα απασύπονο. Δεν είναι η λύση του προβλήματος. Χρειάζεται πολύ πιο σοβαρές τομές. Τι κάνει η κυβέρνηση μέχρι τώρα, 4 μήνες, μάλιστα με ένα υπέρογκο ποσό ύψους 2 δισεκατομμύριων ευρώ, πρημοδοτεί, χρηματοδοτεί τις 5-6 ιδιωτικές εταιρείες παρόχους και τους ενισχύει τα κέρδη. Δεν απομειώνει το κόστος στο νοικοκυριό. Αυτό είναι βαρύνι δίχως πάτο. Όσο και αν δίνεις και επικορηγείς και επιδοτείς τις αυξήσεις, χωρίς αντανάκλαση θετική στον πολίτη, στο νοικοκυριό, στη μικρομεσαία επιχείρηση, καταλαβαίνετε ότι ρίχνουμε νερό στο μήλο μιας διαδικασίας υψηλής κερδοφορίας για τους λίγους, τεράστιο πρόβλημα στους πολλούς, το βλέπουμε, το βιώνουμε, μάλιστα δεν ξέρω, είμαι σίγουρος ότι έχετε και εσείς διάφορα μηνύματα από ακροατές. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι αυτούς τους 3-4 μήνες αυξήσεων στο ρεύμα, ότι έχουν σωρευτεί πλέον λογαριασμοί στα νοικοκυριά, δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Είναι εξαιρετικά αμφίβολα αν θα καταφέρουν να πληρώσουν κάποια στιγμή αυτούς τους λογαριασμούς. Ναι. Δηλαδή, δεν μου λέτε, κύριε Μαμουλάκη. Από το φιλόφορο, παρακαλώ. Δεν μου λέτε, κύριε Μαμουλάκη, το εξής. Αυτά τα οποία ακούγονται ως προτάσεις από τον επιχειρηματικό κόσμο και εντάξει, εσείς είσαστε στον τομέα της ανάπτυξης, όλα αυτά τα βλέπετε πολύ πολύ προσεκτικά. Δηλαδή, μείωση άμεσων έμεσων φόρων, ειδικός φόρος κατανάλωσης, μείωση ΦΠΑ, πάταξη της παραβατικότητας σε ό,τι έχει να κάνει με τον. Με τον τομέα των καυσίμων για να δώσουν παραπάνω στον προϋπολογισμό. Εσείς από τη δική σας τη θέση και με τις δικές σας τις αναλύσεις πιστεύετε ότι σωστά τα ζητάνε οι άνθρωποι αυτοί ή τέλος πάντων στην προσπάθειά τους να επιβιώσουν και ως επιχειρήσεις ζητούν πράγματα τα οποία δεν ευσταθούν? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι είναι δίκαια. Η πλειονότητα των ζητημάτων που θέτουν είναι στη σωστή και στη δίκαια βάση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και το λέω με πλήρη γνώση το λεγόμενο, διότι έχω μια συνολική εικόνα της αγοράς, από πανελλαδικά θα έλεγα, και φαίνεται ότι είναι ένα συσήφιο έργο για όλους αυτούς.
που επιχειρούν ή που θέλουν απλά να επιβιώσουν. Διότι είναι δυσανάλογο. Αντιλαμβάνεστε, φαντάζεστε με έναν εργαζόμενο ο οποίος απολαμβάνει ένα μισό της τάξης 700-800-900 ευρώ, αν θέλετε, όταν έχει να καλύψει το 1/3 των αναγκών του, είναι το ρεύμα. Καλά. Τουλάχιστον. Ας ξεκινήσουμε από τα 300 και τα 400 μισθούς επιδόματα. Μπράβο. Και μετά ας πάμε στα υπόλοιπα. Εγώ σας πήγα ακόμα και στην υψηλότερη βαθμίδα, αν θέλετε, πάλι το πρόβλημα είναι τεράστιο. Φανταστείτε ακριβώς αυτό που είπατε. Για πολλαπλές και μισθούς εντός αγωγικών, γιατί δεν είναι μισθή αυτή για την Ευρωπαϊκή Ένωση 400 ευρώ. Αλλά όμως ναι, αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Λέτε λοιπόν ότι μπορεί να το αντέξει ο προϋπολογισμός και η οικονομία κάτι τέτοιο βάσει των προτάσεων που καταθέτει η αγορά. Είναι θέμα πολιτικών προτεραιοτήτων. Παρακολουθώ τον μέσω του Γουλουκού, μέσω του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους, εδώ και 2 χρόνια, day by day, κύριε Δουργιάκη. Παρακολουθούμε κάθε μέρα την πορεία εκτέλεση του προϋπολογισμού. Σας λέω ότι σαφέστατα υπάρχουν δημοσιονομικά περιθώρια, αλλά πρέπει να υπάρχει και η πολιτική προτεραιοποίηση. Διότι δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν δημοσιονομικά περιθώρια για να αποζημιώσουμε με 17 δισεκατομμύρια ευρώ λόγω του COVID κάποιες επιχειρήσεις, οι οποίες επιχείρησαν στη χώρα τα τελευταία δύο χρόνια αυτά, που επλήγησαν από την πανδημία, και να μην δίδουμε υποδεκαπλάσιο ποσό. Γιατί το έχουμε άλλωστε, ξέρετε ότι αυτό έχει ποσοτικοποιηθεί. Δηλαδή, μια τυχόν ενίσχυση, ένα πλαθονάρισμα της αύξησης για να διστασεύσουμε αυτό το ράλι ακρίβειας, έχουμε γνώση σε ημερήσια και σε μηνιαία βάση του δημοσιονομικού κόστους. Φυσικά και αντέχει η χώρα. Αρκεί να είναι αυτή η πολιτική προτεραιότητα. Και όχι να τρέξουν κάποια project ή να ενισχύσουν κάποιες επιχειρήσεις που αυτοί επιθυμούν. Δηλαδή, η Μητσοτάκης ΑΕ, που λέει χαρακτηριστικά πλέον όλος ο πολιτικός κόσμος. Προχθές στη Βουλή, το σύνολο σχεδόν των πολιτικών αρχηγών πριν του ίδιου του κυρίου Πρωθυπουργού, αναφέρθηκε με αυτούς τους όρους. Δηλαδή, ξέρετε, έχετε μεγάλη εμπειρία. Υπάρχει πια μια περιραίουσα ατμόσφαιρα από τις Βρυξέλλες, παρακαλώ, μέχρι και την Αθήνα, έντονης δυσαρέσκειας από τις κυβερνητικές επιλογές. Σε όλα τα επίπεδα. Στην ελευθερία του τύπου, στα δημόσια οικονομικά, στον τρόπο που ήταν των απευθείας αναθέσεων. Δηλαδή, υπάρχει μια γενικότερη. Αυτό καταλαβαίνουμε τους τελευταίους μήνες, ότι ο κόσμος είναι ιδιαίτερα ανήσυχος, εκνευρισμένος, και τώρα με τις υποχρεώσεις που δεν μπορεί να ανταποκριθεί, νομίζω ότι είμαστε προ μιας κοινωνικής εκρήξεως. Και αυτό δεν πρέπει πάση θυσία να αποφευθεί. Μάλιστα. Τώρα, να πάμε σε αυτό για το οποίο σας κάλεσα. Η έμφυλη βία στο επίκεντρο κοινοβουλευτικής παρέμβασης, με τις αναγκαίες παρεμβάσεις που πρέπει να υλοποιηθούν στην Κρήτη. Για πιάσετε το σε περίληψη από την αρχή, να δω τι θέλετε να μας πείτε, να δούμε τι θέλετε να μας πείτε. Μπράβο. Λοιπόν, έμφυλη βία. Είναι ένα ζήτημα, κ. Γεράκη, το οποίο τα τελευταία χρόνια έχει πάρει εκκριτικές διαστάσεις, τουλάχιστον όσον αφορά τη δημοσιοποίηση. Γιατί ενδεχομένως να υφίστατο, αλλά να μην είχε έτσι φανεί τόσο έντονα. Σωστά το λέτε και καλά κάνετε και το λέτε. Υπήρχε. Απλά βγαίνουν πολύ περισσότερα τώρα στον αέρα. Και βέβαια επιδεινώνονται όλα αυτά εξαιτίας του ότι. Έτσι. Οικονομική κρίση κλπ. Μπράβο. Τι γίνεται τώρα. Δεν σας κρύβω ότι και για την Κρήτη πιο συγκεκριμένα, και που με απασχολεί, που με αφορά, που το βιώνω, αν θέλετε, είχα αντιληφθεί ότι έχουμε και κάποια ζητήματα ακόμα παραπάνω. Και πρέπει επιτέλους ο καθένας από το δικό του μετερίζιο που εκπροσωπεί και εκπέμπει, να μιλήσουμε και να μιλήσουμε με ειλικρίνεια. Υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Ένα σοβαρό πρόβλημα έμφυλης βίας. Και μίλησα στην Κρήτη, που δυστυχώς υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα που συνδυάζεται και τα πυροδοτεί όλα αυτά, που είναι ο υποκρύπτων αλκοολισμός, που νομίζω ότι είναι και αυτό κομβική σημασία ζήτημα, και επηρεάζει τις οικογένειες, επηρεάζει την επιθετικότητα, το άντρα κυρίως. Σας μιλήσουμε επιτέλους, είναι και αυτό ένα θέμα στη χώρα μας. Υπάρχει τεράστιο θέμα συμπεριφορά του άντρα. Δηλαδή, και μάλιστα με ποσοστά που μάλλον υπερβαίνουν και τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Αυτό είναι κάτι που προβληματίζει πάρα πολύ. Πρέπει λοιπόν να πατάξουμε αυτό το φαινόμενο. Πρέπει, για να το γίνει βέβαια αυτό, πρέπει πρώτα να το εντοπίσουμε και να παράξουμε πολιτικές. Εντοπισμένο είναι να το αποδεχτούμε και να μιλήσουμε ανοιχτά. Σας τιμά που είστε άντρας και μιλάτε έτσι. Πέρα από ότι είμαι άντρας, πάνω απ' όλα είμαι πατέρας 4 παιδιών. Λοιπόν, είναι αδιανόητο να ακούω περιστατικά. Μια φίλη μου, δεν θέλω να πω όλα, μόλις προχθές, για τους αδικούς σου σπίτια, υπάρχουν, είναι δίπλα μας. Κύριε Βεργεράκη, είναι δίπλα μας και δεν μιλάμε τόσα χρόνια. Έως εδώ πρέπει ο καθένας, αυτό που εκπροσωπεί και αυτό που πιστεύει,
να το πει, να πει την αλήθεια του. Και αυτό θα βοηθήσει όλους. Και πάνω απ' όλα τις γυναίκες που υποφέρουν, και είναι μια πραγματικότητα δυστυχώς διαχρονική, αλλά και τις οικογένειες και τα παιδιά. Γιατί πέραν των άλλων, τα τελικά θύματα αυτής της υποθέσεως είναι τα ίδια τα παιδιά. Ενώ στην οικογενειακή τουλάχιστον βία. Και φυσικά οι γυναίκες που υποφέρουν τα πάντα. Ήρθε η ώρα. Δεν εννοούμε μόνο. Μισό λεπτό. Δεν εννοούμε μόνο το ξύλο, αν θέλουμε να μιλάμε και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Μιλάμε για τους χαρακτηρισμούς, μιλάμε για την ψυχολογική βία, για τη λεκτική βία, για όλα αυτά τα οποία υφίσταται ένας άνθρωπος, ένα παιδί μέσα στο σπίτι του. Έτσι. Και ξέρετε, πολλές φορές η λεκτική βία είναι πανίσχυρη. Σαφέστατα. Του πόνου είναι ισχυρότερο. Σαφέστατα. Όταν ο άλλος νιώθει ότι προσβάλλεται, σαφέστατα. Ή ότι απειλείται. Έτσι. Ή ότι του παίρνει σε ένα φόβο παράξενο. Είναι ζητήματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για να τα αμελούμε. Και μπορώ να αντιληφθώ ή να δικαιολογήσω, αν θέλετε, κάποιοι στο παρελθόν, που δεν τα, σε πολιτικό επίπεδο εννοώ, που δεν τα σήκωσαν ως θέματα, γιατί ενδεχομένως υπήρχαν και άλλες προτεραιότητες ή δεν είχε γίνει τόσο ευρέως αντιληπτό. Τώρα όμως που γνωρίζουμε. Δεν έχουμε καμία δικαιολογία να σιωπούμε. Και μιλάω και ειδικά σε κοινοβουλευτικό επίπεδο και μιλάω ειδικά και για τους άντρες. Διότι αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να μεταλαμβανθεί σε όλους. Φαντάζεστε αυτό με την ίδια θέρμη να είχαν όλοι οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι στη χώρα μας. Δεν θα δίδαμε φοβερές λύσεις γύρω από τα θέματα αυτά. Δεν θα προχωρούσαμε σε ενέργειες που θα βοηθούσαν πάρα πολύ την ελληνική κοινωνία γενικότερα και ειδικά τη γυναίκα. Μα σήμερα, σαφέστατα, και την οικογένεια όλοι, μα σήμερα ξέρουμε. Και σήμερα ξέρουμε ότι αυτό το οποίο εμείς αιμονικά μπορεί να διατηρούμε ως άποψη, ως γνώμη, ως παρουσία μέσα στο σπίτι μας, είτε γιατί θέλουμε να μας φοβούνται, γιατί θέλουμε να περάσουμε τη γραμμή μας, είτε γιατί πιστεύουμε ότι θέλουμε να συνετίσουμε. Είναι πάρα πολλοί οι παράγοντες, αν κάτσεις να τους μελετήσεις. Όλο αυτό μεταλαμπαδεύεται στα ίδια μας τα παιδιά, τα οποία πραγματικά αφομοιώνουν σαν σφουγγάρι συμπεριφορές του σπιτιού, και αυτά τα παιδιά θα μεταφέρουν την ίδια συμπεριφορά αργότερα ή τώρα θα τη μεταφέρουν μέσα στο δικό τους τον περίγυρο, το φιλικό, το σχολείο τους, και λίγο αργότερα μέσα στο ίδιο το δικό τους το σπίτι. Αν δηλαδή από μόνοι μας, δεν χρειάζεται να με φανφάρες να το κάνουμε ή εγώ να έρθω να σας κατηγορήσω ή οτιδήποτε. Ο καθένας να κάνει την αυτοκριτική του και συνειδητά να πει, παιδιά, μέχρι εδώ εγώ δεν το πάω παρακάτω. Να πει στο δικό του τον εαυτό, κοιτάζοντας τον εαυτό του με παρησία μπροστά στον καθρέφτη, νομίζω ότι δεν πρόκειται να υπάρξει αποτέλεσμα. Και στη συνέχεια είναι και οι δομές, βεβαίως. Έτσι, που θέτετε κι εσείς. Σωστά. Ακριβώς. Αυτά είναι, έτσι όπως το θέσατε, κυρία Δουλγεράκη, είναι το πλαίσιο που είναι σωστό να, καταρχάς να γίνει αντιληπτό. Το λέω πολλές φορές αυτό. Διότι η αποδοχή, η παραδοχή, η πλήρης αντίληψη των δεδομένων είναι το πρώτο στοιχείο για να λύσει ένα θέμα, ένα πρόβλημα. Και εδώ, ένα ζήτημα που είχαμε στη χώρα μας ήταν ότι δεν το αποδεχόμασταν. Δεν θέλαμε να το δούμε. Δεν θέλω να δούμε την πραγματικότητα κατάματα. Τώρα νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια, και ίσως και με τη δημοσιοποίηση, όπως είπατε και εσείς στην αρχή της συζήτησής μας, των περιπτώσεων που αναδύονται κάθε μέρα, βλέπετε τι συμβαίνει. Κάθε μέρα πια έχουμε και από ένα περιστατικό. Ή φόνος θα είναι, ή έντονες διαπληκτισμοί και ξύλο, δεν ξέρω τι άλλο. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι κρίσιμο. Αν υπάρχει αποδοχή, μπορούμε να πάμε παρακάτω. Νομίζω. Και αυτό είναι και ένα θέμα, και εδώ μπορώ έτσι να κάνω να κλείσω ένα κύκλο επί του ζητήματος. Κινήθηκα, όπως είδατε, και κοινοβουλευτικά. Εξού και η συζήτησή μας σήμερα. Δηλαδή, θεώρησα σημαντικό να φέρω το θέμα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο με μια στοχευμένη ερώτηση, που θα είναι και η έναρξη μιας αλληλουχίας ερωτήσεων, που σε στόχο θα έχει έναν και μόνο. Να αναδειχθεί ακόμα περισσότερο το ζήτημα και να δημιουργήσει η πολιτεία τις πρόνοιες αυτές για να μειώσουμε αφενός τα φαινόμενα αυτά και τα περιστατικά, αλλά και να υποστηρίξουμε όλους αυτούς που έχουν ταλαιπωρηθεί, το λέω με αυτή την έννοια, χρησιμοποιώ αυτό το ρήμα για να μην πω κάτι άλλο, όλο αυτό το διάστημα από περιστατικά έμφυλης βίας. Κύριε Μαμουλάκη, θα κρατήσω μία φράση. Δεν έχουμε λόγο πια να σιωπούμε μπροστά σε όλα αυτά. Και πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας, χωρίς να το διαφημίζει κανένας, την αλλαγή του κανένας. Ας το δείξει με την πράξη του ότι έχει καταλάβει τι λάθος έκανε, τι έχει προκαλέσει και πώς αυτό διορθώνεται. Αλλά όχι σήμερα, να κρατήσει και αύριο και παραμεθαύριο. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα.